το λιμάνι της πόλης, με τη χρήση του, με τα προβλήματα που δημιουργούσε, την οχληρία. Σαν αποτέλεσμα να υπάρξουν και αντιπαραθέσεις και με το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο και το Δήμαρχο και βέβαια να υπάρξουν προτάσεις και γρήγορση από τους κατοίκους της πόλης. Λοιπόν, σήμερα μαζί μας είναι η Μαρία Θεοδόρου από την κίνηση πολιτών Λάρνακα Ράιτς. Καλημέρα, Μαρία μου. Καλημέρα. Πρέπει να σου πω ότι το Λάρνακα Ράιτς έχετε κάνει καλή δουλίτσα. Ευχαριστώ. Θυμάμαι αυτό το ξεσηκωμό που είχατε με το εργοστάσιο. Εκείνο το εργοστάσιο με το... Με τα πλοία εργοστάσια. Πλοία συνεργεία, ναι. Σωστά. Λοιπόν, τώρα έχει μια καλή εξέλιξη, θα έλεγα, για σας. Βεβαίως. Το γεγονός ότι έρχονται στη Λάρνακα ευρωβουλευτές να δουν επιτόπου τα προβλήματα του λιμανιού, να κουβεντιάσουν με τους κατοίκους που έχουν παράπονο. Πες μου λιγάκι πώς προέκυψε αυτή η εξέλιξη. Πώς προέκυψε. Οι ευρωβουλευτές της Επιτροπής Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου έρχονται στην Κύπρο σήμερα για να ερευνήσουν καταγγελίες πολιτών, μία από αυτές και η δική μου, που είχαν γίνει το 2014, πριν λίγα χρόνια, σχετικά με τη βιομηχανοποίηση του λιμανιού, αλλά και στην αναδείπτες εγκαταστάσεις υποστήριξης των υδρογοναθράκων. Είχατε κάνει καταγγελίες στο Ευρωκοινοβούλιο, στην Επιτροπή Αναφορών. Σωστά. Και μας είχαν δώσει και βήμα για να παρουσιάσουμε τις καταγγελίες μας. Είχα παρευρεθεί εγώ πέρσι προσωπικά, στις 2 Ιουνίου του 2016, στο Ευρωκοινοβούλιο. Παρουσίασα την καταγγελία μου και στο τέλος της ομιλίας μου τους είχα προσκαλέσει προσωπικά. Τους είπα: κοπιάστε στην Κύπρο, στη Λάρνακα, να δείτε επί τόπου το πρόβλημα. Μετά από λίγο καιρό πήρα απάντηση ότι θα έρθουν. Και τους έχουμε σήμερα να έρχονται στην Κύπρο. Να πούμε ότι δεν είναι μόνο, ξέρεις, το λιμάνι που έχει το πρόβλημα και πρέπει να δοθούν λύσεις. Είναι και οι παράπλευρες δραστηριότητες. Ακριβώς. Στην Αραδίπα, αν δεν κάνω λάθος, θα κατασκευάζονται σωλήνες, θα πλένονται σωλήνες. Οι σωλήνες πλένονται στο λιμάνι. Στο λιμάνι. Κάτι θα γίνει στην Αραδίπα. Στην Αραδίπα, εκεί είναι τα εργοστάσια αποθήκες που θα αποθηκεύονται διάφορα εκρηκτικά, χημικά, θα γίνονται και πλησιμοσώλοι, διάφορες εργασίες που δίνουν την υποστήριξη προς το λιμάνι και το. Να έρθουμε τώρα στο διατάφτα. Εσείς τι ζητάτε? Εμείς τη ζητάμε. Η πόλη μας έχει αποφασίσει και αυτό που ζητάμε είναι δεν θέλουμε την βιομηχανοποίηση της πόλης. Θέλουμε την απομάκρυνση όλων των οχληρών εγκαταστάσεων, συμπεριλαμβανομένου και των εταιριών υδρογοναθράκων από το λιμάνι, τις πετρελαιοδεξαμενές και τα υγραέρια, να μην ξεχνούμε. Αυτά υποτίθεται, υπάρχει απόφαση, οι λιμένοι θα φύγουν. Βέβαια τα ακούω κάποια 20-25 χρόνια αυτό, αλλά ας ελπίσουμε ότι αυτή η φορά θα φύγουν. Αυτό δεν το ξέρει κανείς. Κανένας, σωστό. Σε αυτό έχεις δίκιο. Τουλάχιστον σε αυτό που λες, σε δικαιώνουν τα αποτελέσματα. Μέχρι τώρα δεν έχει γίνει κάτι. Ακριβώς. Μόνο λόγια. Μόνο λόγια. Δεν δούμε σε πράξη, δεν πιστεύουμε κανένα. Που είναι ένα σοβαρό κομμάτι οχληρίας αυτό, έτσι αφορά αυτό πάρα πολύ. είναι και ίσως το πιο σοβαρό. Ναι. Πώς όμως επηρεάζεται οι διπλανές εγκαταστάσεις με το λιμάνι και τις εταιρείες υδρογοναθράκων, διότι εμπίπτουν στην οδηγία Σεβέζο, που είναι ευρωπαϊκή οδηγία για μεγάλα ατυχήματα. Η μισή πόλη στη Λάρνακα εγκυμάται σε κίνδυνο. Είναι μια ορολογιακή βόμβα. Βάζοντας και άλλες εγκαταστάσεις σε αυτούς τους κύκλους του θανάτου, όπως τους λέμε, μπορεί να γίνει τον domino effect. Δηλαδή, όταν γίνει κάτι δίπλα, είναι αυτό, έτσι. Με τις αποθήκες χημικών δίπλα, θα έχουμε τον domino effect. Άρα εσείς λέτε όχι στην βιομηχανοποίηση του λιμανιού της Λάρνακα. Βεβαίως και στις εγκαταστάσεις στην Αραδίπου, γιατί και τα δύο θέματα θα τα εξεταστούν από τους ευρωβουλευτές. Είναι συνδεδεμένα, απόλυτα συνδεδεμένα. Έχουμε και τα φορτηγά που πηγαίνουν, έρχονται από την Αραδίπου διαμέσου της πόλης στο λιμάνι και στις πλατφόρμες. Και προτείνετε τι? Προτείνετε ένα λιμάνι το οποίο βασικά θα είναι τουριστικό. Τουριστικό, με μια εμπορική χρήση συμβατή και τονίζω όχι βιομηχανική χρήση. Γιατί οι εγκαταστάσεις αυτές του φυσικού αερίου, των υδρογοναθράκων, που είναι εγκαταστάσεις φυσικού αερίου και πετρελαίου. Είναι μια βιομηχανία η οποία χειρίζεται χημικά, εκρηκτικά, χειρίζεται ραδιενεργά απόβλητα που βγαίνουν από τις εξορίξεις. Είναι μια επικίνδυνη βιομηχανία που δεν έχει θέση στο κέντρο μιας πόλης. Αυτή η θέση που εκφράζεις είναι η θέση των κατοίκων. Το Υπουργείο τι λέει? Το Υπουργείο καθησυχάζει. Γενικά έχουμε πρόβλημα με το κράτος. Το κράτος έχει πάρει αυτή την απόφαση, μας τα έχει φέρει στη Λάρνακα, ήταν η εύκολη λύση, διότι δεν έχει υπάρξει στρατηγικός σχεδιασμός από τα Υπουργεία μας. Έχει τόσα χρόνια που δεν είδαμε ακόμα κάποιο στρατηγικό σχεδιασμό. Περιμένουμε.
Εσείς ζητάτε να γίνει και η σύνδεση με το λιμάνι με τη Μαρίνα. Αυτό είναι που θα κάνει, υποτίθεται, περιμένουμε και γι' αυτό κάποιος επενδυτής που θα πάρει την περιοχή. Περιμένουμε, όλα τα περιμένουμε. Δεν περιμένετε μόνο εσείς, όλοι περιμένουμε. Ο καθένας κάτι περιμένει σε αυτόν τον τόπο. Ότι θα γίνει μια ενιαία ανάπτυξη, λιμάνι Μαρίνα μαζί. Έχουμε όμως τις ανησυχίες μας και αυτό. Μαρίνα θα φτιαχτεί. Υποτίθεται ότι θα γίνει μαζί. Αυτός που θα πάρει, ο επενδυτής που θα πάρει την περιοχή, θα τα δουλέψει μαζί. Γιατί αυτό το πράγμα τώρα δεν είναι Μαρίνα που υπάρχει, έτσι. Όχι. Είναι κάτι άλλο, εν πάση περιπτώσει. Εύχομαι να γίνει Μαρίνα γιατί ξέρεις τι, θεωρώ ότι είναι αδικημένη η Λάρνακα. Βεβαίως και είναι αδικημένη. Η ευθύνη δεν είναι μόνο της πολιτείας, η ευθύνη είναι και των εκάστοτε εκλεγμένων αντιπροσώπων. Δυστυχώς έτσι έχουν τα πράγματα. Άσχετα τώρα που ρίχνουν τον μπαλάκι αυτή στην πολιτεία. Αυτοί τόσα χρόνια τι έκαναν δηλαδή. Ακριβώς. Λοιπόν, γι' αυτό πες και μου λιγάκι, εμένα αυτό με ενδιαφέρει τώρα τι είναι. Η πολιτεία, το κράτος, ζητάει να κάνει πράγματα γιατί φαντάζομαι θα έχει κάποιο όφελος. Ο Δήμος, το Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμαρχος, η αρχή της πόλης, τι λέει για την ιστορία αυτή. Ο Δήμος της Λάρνακας έχει πάρει την απόφαση του από πέρσι. Όταν το κράτος παράδοξα μας είχε ζητήσει από την πόλη, μετά που είχαν γίνει όλες οι εγκαταστάσεις, οι εργασίες, ήρθαν και είπαν: ξέρετε, οι εταιρείες ζητούν παράταση, διότι έλεγαν οι προσωρινές τους άδειες, έλεγαν πέρσι, έλεξαν. Και είχαν ρωτήσει το Δήμο να τους πει αν μπορούν να δώσουν τις παρατάσεις. Το Δημοτικό Συμβούλιο είχε ψηφίσει όχι, να μην δώσουν παρατάσεις. Το κράτος όμως δυστυχώς μετά από λίγους μήνες έδωσε τις παρατάσεις, κρυφά από το Δήμο. Ανήκει στη δικαιοδοσία του κράτους. Του κράτους, είναι αρχιλημμένο. Δεν είναι στο Δήμο. Το κράτος δυστυχώς όμως μας αγνόησε. Δόθησαν οι παρατάσεις με τη δικαιολογία ότι οι εταιρείες θα χρησιμοποιούν τους χώρους μόνο για αποθηκευτικούς χώρους. Κάτι που δεν ισχύει. Και έχουμε μαρτυρίες από τους κατοίκους που μένουν ακριβώς δίπλα. Ότι δεν ισχύει. Ο Υπουργός λέει ότι δεν εργάζονται τα βράδια, ότι δεν γίνεται τίποτε, ενώ σας έχουμε δείξει και βίντεο εδώ στην εκπομπή σας. Εκπομπή, ένα παπόρι που έκανε γκάπαγκούπ όλη νύχτα. Όλη νύχτα, έτσι. Ακριβώς. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρξει, επειδή πιστεύω ότι είναι η ισχύς ενδιενώση, πρέπει να υπάρξει συνεργασία του Δήμου με όλους τους κατοίκους εσάς για να πιέσει τα πράγματα. Και είναι καλή ευκαιρία το γεγονός ότι έρχονται σήμερα οι ευρωβουλευτές. Βεβαίως, είναι πάρα πολύ θετικό αυτό. Μας δικαιώνει, εντάξει, ακόμα δεν έχουν δει να πάρουν την αποφασή τους, αλλά... Το ότι έρχονται σημαίνει ότι υπάρχει θέμα. Ακριβώς, αυτόν ήθελα να πω. Δεν πηγαίνουν σε όλες τις καταγγελίες που παίρνουν, παίρνουν χιλιάδες καταγγελίες. Φαντάζομαι. Το να κάνουν μια επιτροπή να έρθει επί τόπου είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό Οι ευρωβουλευτές θα συναντηθούν και με κόσμο να ακούσουν τα προβλήματα. Βεβαίως. Να σας πω πώς έχει. Θα έρθουν, θα δουν εμάς, τους παραπονούμενους, θα έχουμε αρκετή ώρα συνάντηση μαζί τους. Και θα ξεκινήσουν συναντήσεις με τους δημάρχους Λάρνακα Σαραδίπου, με τα Υπουργεία Μεταφορών, να σας πω ακριβώς, Συγκοινωνιών, Εσωτερικών, Ενέργειας, Γεωργίας, στο τμήμα περιβάλλοντος, κοινοβουλευτικές επιτροπές μεταφορών, περιβάλλοντος, Γενικών Ελεκτή και Επιτροπή Διοικήσεως. Όλους αυτούς. Να πούμε ότι στην Επιτροπή Αναφορών του Ευρωκοινοβουλίου είναι και δύο δικοί μας ευρωβουλευτές, έτσι, ο κύριος Παπαδάκης και ο κύριος Χατζηγεωργίου. Τώρα, εσείς τους φέρατε εδώ, αυτός είναι ο στόχος. Τι περιμένετε, γιατί ξέρεις, στη χειρότερη των περιπτώσεων μπορεί να επιβληθεί ένα πρόστιμο, ξέρεις. Αυτό είναι τώρα. Παρεμβατικό ρόλο δεν μπορεί να έχει. Όχι, το ξέρω. Δεν μπορεί να σταματήσει. Και σε άλλες περιπτώσεις είχε επιβάλει πρόστιμο. Το πρόστιμο έχουμε να το πληρώνουμε ακόμα, αλλά για εσάς έχει σημασία το γεγονός ότι έρχονται, που είναι κάτι το. Θα ασκηθεί μια πολιτική πίεση. Σωστό. Μια πίεση προς το κράτος μας. Σωστό. Μπορεί να μην παίρνουν απόφαση από το Ευρωκοινοβούλιο, όμως μπορεί να ασκηθεί η πίεση. Έχουν τον ρόλο τους. Μάλιστα. Πες μου, τι άλλο θες να πούμε. Ναι, θα ό,τι θέλεις λέμε, εδώ είναι ανοιχτή εκπομπή. Για την αγάπη μας για τη Λάρνακα. Αυτό που θα ήθελα να πω εκ μέρους των κατοίκων, ότι οι κάτοικοι της Λάρνακας θα θέλαμε το λιμάνι μας, η περιοχή να βαθμιστεί τουριστικά, να ανοιχτεί προς την πόλη, γιατί είναι κλειστό με τείχος, και παράλληλα να έχει μια εμπορική και όχι, τονίζω, όχι βιομηχανική χρήση. Ναι, άλλο και αυτό, είναι κλειστό το λιμάνι. Είναι κλειστό, με τείχος, έχει και σειρματοπλέγματα γύρω-γύρω. Ξέρεις, αυτό το λιμάνι αυτό, επειδή είναι ακριβώς είναι στην πόλη, μπορεί να αξιοποιηθεί, να είναι πανέμορφη η εξέλιξη. Μα κρατά μια τεράστια ανέκταση μπροστά από την πόλη. Εάν αυτό το φιλέτο, να πούμε, μπροστά, ναι, ακριβώς, μπροστά από τις ακτές μας αναβαθμιστεί,
η πόλη μας θα έχει ένα πιο καλό μέλλον. Σωστό. Άλλο που ζητάτε, τι θέλετε άλλο. Ευκαιρία να τα πεις όλα. Ναι, σας ευχαριστώ για την Εμείς ευχαριστούμε παρουσία μου σήμερα. Και την τιμή που μας κάνετε να είστε εδώ σήμερα η Λάρνακα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας πω, είναι πολύ σημαντικό να ξέρει ο κόσμος τι μας είχε πει η Επίτροπος Διοικήσεως, που θα τη δουν κιόλας. Ναι. Να μην σας διαβάσω το απόσπασμα. Τι είχε πει, τι είχε πει. Ότι στην περίπτωση του λιμανιού, όπως και στην περίπτωση της Αραδίπου, των κατασκευών της Χάλιμπαρτον και Σουλάμπερκερ, ακολουθήθηκε μια αδιαφανής, συντονισμένη διαδικασία από όλα τα τμήματα του κρατικού τομέα για να μπουν οι καταστάσεις εδώ, αδιαφορώντας για το τοπικό σχέδιο Λάρνακας που απαγορεύει ρητά τη βιομηχανική χρήση αυτών των περιοχών. Ουσιαστικά σας λέω ότι. Μας δικαιώνει η Επιτροπή Διοικήσεως. Βράδυ τους έβαλαν μέσα. Ακριβώς, έγιναν όλα αγνώντας τους πάντες και τα πάντα. Κοίταξε, είναι καλό, μπορεί το πρόβλημα να μην λύνεται όπως θέλετε, αλλά είναι καλό το γεγονός ότι έχετε μαζί σας οργανισμούς και φορείς που στηρίζουν την προσπάθεια αυτή. Κάποια στιγμή, φαντάζομαι, θα ασκηθούν οι πιέσεις τέτοιες που. Μακάρι, δεν μπορώ να. Μια αλλαγή αποφάσεων. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι εμείς οι πολίτες πλέον έχουμε οργανωθεί. Η Λάρνακα έχει ξυπνήσει. Ίσως να μην το περιμέναν αυτό σε Λάρνακα. Σωστό, μπορεί. Τώρα αυτό το Λάρνακα Rights, πώς λειτουργεί αυτό, Μαρία μου? Είμαστε πολίτες της Λάρνακας. Πώς έγινε αυτή η ιστορία να δημιουργηθεί? Ξεκινήσαμε από το λιμάνι. Όταν μάθαμε ότι θα γίνει βιομηχανικό, οργανωθήκαμε αρκετοί πολίτες. Και πώς επικοινωνείτε, πώς αποφασίζετε, για παράδειγμα? Πώς αποφασίζουμε? Έχουμε επικοινωνία καθημερινή. Είμαστε δημοκρατικοί. Θέλουμε την άποψη μας και βλέπουμε πώς προχωρούμε. Έχουμε όμως κοινό στόχο. Τη διεκδίκηση των δικαιωμάτων μας ως Ευρωπαίοι πολίτες. Σωστό αυτό. Αυτό είναι. Και με το Λάρνακα Rights, την κίνηση πολιτών την οποία ανήκω, είχαμε ετοιμάσει πέρσι και την παρουσίαση μου στο Ευρωκοινοβούλιο. Δεν ήταν μόνιμο. Ήταν μεγάλο βήμα αυτό, ξέρεις τώρα, και μεγάλο εγχείρημα. Γιατί πας εκεί πάνε καθημερινά εκατοντάδες άνθρωποι και κάνουν παράπονα. Πώς καταφέρατε και τους πείσατε να έρθουν εδώ? Σημαίνει εγώ απλά τους είπα να έρθουν. Έχει πολύ δίκιο. Τους είχα δώσει τα στοιχεία, φαίνεται το είχαν λάβει σοβαρά υπόψη. Λοιπόν, θα περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις και τις επαφές που θα έχετε. Θα μας ενημερώσεις τι έγινε με τις επαφές αυτές. Θες κάτι άλλο να πούμε? Όχι, να κλείσουμε. Λοιπόν, εμείς θα περιμένουμε. Έρχονται σήμερα, είπαμε, πολλές επαφές και μαζί σας αλλά και με την συντεταγμένη πολιτεία. Ας ελπίσουμε ότι κάτι καλό θα βγει από αυτή την επίσκεψη. Σας ευχαριστώ. Να κλείσω μόνο με μια ευχή. Παρακαλώ. Ελπίζω να δικαιωθούμε. Γιατί όλο αυτό γίνεται για το μέλλον της πόλης μας, τα παιδιά μας. Σωστό. Τι πόλη θα τους παραδώσουμε. Στο τέλος ο αγώνας δικαιώνεται. Όταν δεν αγωνίζεσαι, δεν δικαιώνεσαι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είναι μαζί μας ο πρόεδρος του συναγερμού, ο κύριος Αβέροφ Νεοφύτου.